Λοιπόν, καλωσορίζουμε στο στούντιο τον κύριο Βασίλη Γάκη, δεν θέλει συστάσεις. Καλημέρα. Καλημέρα, Βασίλη. Καλημέρα σε εσένα, στους τηλεθεατές. Όλα έτοιμα από ό,τι βλέπουμε για τη λατρευτική εβδομάδα 2025. Θεσμικά χαρακτηριστικά απέκτησε πλέον μετά από αυτή η σύλληψη της ιδέας. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μετά από την... Μιλάμε στον ελληνικό γιατί γνωριζόμαστε χρόνια. Μετά από την πάρα πολύ μεγάλη απήχηση που υπήρχε πέρσι όταν επαναφέραμε τον θεσμό και την αθρώα πραγματικά προσέλευση του κόσμου, πήραμε την απόφαση και φυσικά με την σύμφωνη γνώμη του Δημάρχου του Στέλιου του Αγγελούδη να επαναλάβουμε τη λατρευτική εβδομάδα για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά και πλέον μπορώ να σας πω ότι εξελίσσεται σε φεστιβάλ και μάλιστα ένα φεστιβάλ το οποίο έχει και ένα διεθνή χαρακτήρα, με την έννοια ότι πλέον οι συμμετοχές δεν περιορίζονται από ελληνικά μουσικά σχήματα, αλλά φέτος έχουμε και από το εξωτερικό και μάλιστα ίσως να είναι λίγο παράξενο για την ελληνική πραγματικότητα. Μπορώ να σας πω ότι σχεδόν το 50% του προγράμματος και για το 2026 είναι έτοιμο. Για το 2000 είστε πολύ μπροστά. Δηλαδή. Είναι κάτι το οποίο, γιατί θελήσαμε από τώρα να κάνουμε κάποιες δεσμεύσεις από κάποια μουσικά σύνολα που δεν μπόρεσαν να τα εξασφαλίσετε δηλαδή. Ακριβώς, ναι. Μάλιστα. Γιατί ξέρεις, είναι πολύ ειδικό θέμα. Και νομίζω ότι είναι ένας θεσμός ο οποίος έχει και φέτος θα έχει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση. Αυτό φαίνεται ήδη από την διαδικτυακή προβολή που έχουμε ξεκινήσει, από την απήχηση που έχει στον κόσμο, από τα ερωτήματα. Και μπορώ να σας πω ότι μόλις βγάλαμε για την Παρασκευή για τις περιορισμένες θέσεις που υπάρχουν στη Ροτόντα, και μπορώ να σας πω ότι έχω την αίσθηση ότι την Παρασκευή μέσα σε λίγα λεπτά θα έχει κλείσει όλη η Ροτόντα. Μάλιστα. Έλσα, πολύ ενθαρρυντικά, πολύ ευχάριστα τα νέα που μας μετέφερε ο κύριος Γάκης. Φαντάζομαι και εσύ τα επιβεβαιώνεις από τη δική σου αίσθηση στο επιτόπιο ρεπορτάζ. Εννοείται, και μάλιστα εδώ που βρισκόμαστε στην Εκκλησία Παναγούδα συμμετέχει και ο πατέρας Αμβρόσιος. Έτσι, όταν το συζητούσαμε, είστε πολύ δεκτικός και καλωσορίζετε τέλος πάντων αυτή την ιδέα που καθιερώθηκε πλέον. Μάλιστα, γιατί είναι και υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, οπότε δεν θα μπορούσε ένας ναός να μην πάρει μέρος κάτι που είναι καλό για την πόλη και για την Εκκλησία. Πάντως αυτό θα συμφωνούσε και ο κύριος Γάκης, ότι πέρα από το ψαλτικό πρόγραμμα, όποιοι θα έρθουν και θα συμμετέχουν στη λατρευτική εβδομάδα, ενώ το κοινό που θα παρακολουθήσει και οι επισκέπτες και οι Θεσσαλονικοί, θα μάθουν και την ιστορία των ναών. Οπότε θα θέλαμε στο σημείο αυτό λίγο να μας εξηγήσετε και την ιστορία του τέμπλου, της Εκκλησίας της Παναγούδας, και σε λίγο θα γνωρίσουμε φοιτητές που θα συμμετέχουν και αυτοί με ένα εκπληκτικά μοναδικό έργο στη λατρευτική εβδομάδα. Μάλιστα, όπως είπαμε και πριν, ο ναός είναι αρκετά παλιός. Κάποια από τα στοιχεία που έχουν μείνει και έχουμε μέχρι τώρα από το 1818 είναι οι εικόνες του τέμπλου όλες, και οι μεγάλες κάτω και οι μικρές πιο πάνω στο 12ο και στο Αποστολικό. Αυτές που βλέπουμε τώρα. Το Αποστολικό είναι το επάνω. Το Αποστολικό είναι πάνω. Είναι ξύλινο το τέμπλο. Είναι ξύλινο το τέμπλο, ξυλόγλυπτο. Είναι βέβαια μεταγενέστερο, το παλαιό έχει καταστραφεί. Σε κάποια ανακαίνιση ίσως και το άλλαξαν. Και τα στοιχεία που έχουν μείνει είναι οι εικόνες οι παλαιές. Όπως είναι ο τρούλος στο κέντρο του ναού, είναι εσωτερικός τρούλος, εξωτερικά δεν φαίνεται. Τώρα θα το δούμε και τον τρούλο λίγο, θα μας βοηθήσει και ο εικονολήπτης μας ο Θοδωρής. Ο τρούλος ποια συμβολικότητα έχει? Είναι από το ναό παλιά δηλαδή. Είναι από το 1818 και αυτός, έχει γύρω-γύρω τους προφήτες και στο κέντρο το Χριστό, ο οποίος βλέπει τα πάντα. Μου επιτρέπετε μία επισήμανση στη δική μου και μία του κυρίου Γάκη που ζήτησε. Εγώ όσο βλέπω το ναό, γιατί το γνωρίζω πολύ καλά, αυτό που εγώ εισπράττω ως πιστός που επισκέπτεται έναν ιερό ναό είναι ότι το κλίμα, το θρησκευτικό κλίμα μέσα στην εκκλησία αγγίζει πραγματικά την καρδιά σου, το μυαλό σου, την ψυχή σου, και μπορώ να το συγκρίνω μόνο με το κλίμα του Αγίου Όρους. Δηλαδή, μόνο εκεί το έχω ξαναεισπράξει έτσι. Ισχύει αυτό? Απλά, είναι δική μου προσλαμβάνουσα? Όχι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Απλά να πω κάτι, ότι είναι από τους πιο ατμοσφαιρικούς κατανακτικούς ναούς. Ακριβώς. Βέβαια και τα υπόλοιπα μνημεία UNESCO που συμμετέχουν στο πρόγραμμα της λατρευτικής εβδομάδας έχουν αυτό το χαρακτήρα. Ειδικά όμως η Παναγούδα έχει πολύ έντονο αυτό το στοιχείο. Και μάλιστα μια που αναφέρθηκε, ακριβώς, και μια που αναφέρθηκε ο Πάτερ για τον εσωτερικό τρούλο. Γιατί εσωτερικός τρούλος? Διότι χτίστηκε στην περίοδο της Τουρκοκρατίας και μάλιστα είχε βγει περίπου 50 χρόνια πριν ένα διάταγμα όπου οι Ορθόδοξες εκκλησίες δεν μπορούσαν να έχουν τον τρούλο όπως είχαν οι άλλοι ναοί και έπρεπε να έχουν ένα συγκεκριμένο αρχιτεκτονικό στυλ η στέγη
που να μην φαίνεται ότι είναι ναός. Έτσι. Ήθελαν ουσιαστικά να υποβαθμίσουν τους Ορθόδοξους ιερούς ναούς. Επειδή δεν μπορούσαν να τους εξαφανίσουν, έπρεπε να βρουν έναν τρόπο να τους περιορίσουν. Ακριβώς. Για να τους απαξιώσουν αισθητικά. Και μάλιστα να πω ότι στον ναό της Παναγούδας την Τρίτη, μετά από τα εγγένεια μιας πολύ αξιόλογης έκθεσης φωτογραφίας που αναφέρεται στο Άγιο Όρος Πολωνού φωτογράφου που γίνεται στην αγιορετική εστία, γίνεται μια πολύ ιδιαίτερη εκδήλωση. Είναι το λυπημένο έαρτο ποιητών. Δηλαδή, σε συνεργασία με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, Έλληνες ηθοποιοί απαγγέλουν ποίηματα από Έλληνες ποιητές και αποσπάσματα από την ελληνική λογοτεχνία που αναφέρονται, εμπνέονται ή αναφέρονται στο θείο πάθος. Γι' αυτό λέμε ότι η Λατρευτική Εβδομάδα, για να αφήσουμε και τον Πάτερ να κάνει την περιήγηση στο ναό, στον υπέροχο ναό της Παναγούδας, προσπαθεί να συνδυάσει διάφορες μορφές τέχνης, διάφορες μορφές έκφρασης που αποτελούν κατά κάποιο τρόπο και μία μορφή προσευχής. Διότι πρέπει να ξέρει ο κόσμος ότι για ένα πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα η επίκληση του Θείου ήταν μια βασική πηγή έμπνευσης για στην τέχνη. Και θα πω ένα μικρό παράδειγμα, ειδικά για την ελληνική παράδοση. Είτε αυτό λέγεται Παρθενώνας, είτε λέγεται Αγία Σοφιά, η έμπνευση είναι μέσα από το θείο. Εγώ πάντως είμαι σίγουρος, Έλσα, ότι πριν μπει στο ναό άναψες ένα κεράκι και προσευχήθηκες. Ναι, φυσικά, και δεν είναι μόνο εγώ και που προσκύνησα και την εικόνα της Παναγίας Γοργοϊππικού. Τόση ώρα που μιλάμε, πίσω από τις κάμερες μπαίνουν νέοι άνθρωποι και άλλοι, βέβαια όχι μόνο νέοι, αλλά και κυρίως νέοι άνθρωποι και προσκυνάνε στις εικόνες και ανάβουν ένα κεράκι. Προφανώς επειδή είναι κοντά και τα πανεπιστήμια, πατέρα Αμβρόσιο, και υπάρχει αυτή η σύνδεση και του νέου κόσμου με τον ναό, και η αρχιτεκτονική είναι βασιλική, έτσι, σε σχέση με τον βασιλική, τρούλο. Είναι βασιλική, τρίκλητη, με τα εσωτερικού τρούλου. Προσπαθούμε, αυτό που είπε και ο κύριος Γάκης, να κρατήσουμε μία ήσυχη και ήρεμη στάση του ναού, έτσι ώστε να διαφέρει λίγο από όλες τις άλλες τις μεγάλες εκκλησίες, με τα πολλά φώτα, με τα πολλά παράθυρα, και γι' αυτό κρατάμε σε όλες τις ακολουθίες αυτό το ρυθμό, με χαμηλά τα φώτα, ακόμα και με φανάρια τα οποία τα έχουμε προμηθευτεί από τη Βενετία. Εδώ και περίπου 6-7 χρόνια. Θα τα δούμε, τα φανάρια όντως είναι μουράνο. Μουράνο και μοιάζουν όμως με παλιά. Έτσι, μοιάζουν με παλιά, γι' αυτό και τα πήραμε, και να έχουν αυτό το χαμηλό φωτισμό, έτσι ώστε να βοηθά τον κάθε άνθρωπο να προσέχει. Πατέρα Αμβρόσιε, συμφωνείτε ότι το καταμεκτικό κλίμα θυμίζει πάρα πολύ Άγιον Όρος? Θυμίζει πάρα πολύ Άγιον Όρος, γι' αυτό και, όπως είπα, προτιμούμε και τα χαμηλά τα φώτα, περισσότερο με κεριά και καντήλια, ειδικά στις αγρυπνίες, αλλά τόσο και με τους ιεροψάλτες που βρίσκουμε πάντα παιδιά και να ψάλουν σε αυτό το ύφος. Άγιον Όρος χωρίς δεν έχω πάει φυσικά, αλλά αντιλαμβάνομαι και τα χρώματα και το έντονο ξύλο, έτσι, και η λιτότητα από τη μια. Ο φωτισμός, το ξύλο, τα καντήλια, η ψαλμοδία, η ησυχία, παρόλο που είναι μέσα στο κέντρο και μέσα στην καρδιά, και είναι γύρω-γύρω οικοδομές. Δεν ακούγεται τίποτα όμως τόση ώρα που λέτε την ησυχία. Μου κάνει εντύπωση. Ίσως από το πολύ βαρύ οικοδόμημα τριγύρω. Ναι, δεν ακούγεται ούτε ένα μηχανάκι. Μία εξάτμιση δεν έχει ακουστεί. Παρόλο που είναι στην καρδιά του κέντρου. Έτσι, Εγνατία με την οδό την Παλαιών Πατρών. Έχει και δεύτερη είσοδο στην Εγνατία Πάντο 138 στη στάση Ασονίδη. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Δώστε μας λίγο χρόνο να μετακινηθούμε έξω στον αύλιο χώρο για να αφήσουμε και τον Πάτερ. Εγώ, Έλσα, ρώτησα τον κύριο Γάκη νωρίτερα, πριν συνδεθούμε. Θα μας βοηθήσει, Βασίλη, έτσι να ξετυλίξουμε το κουβάρι των λατρευτικών εκδηλώσεων, και λέει τι να πρωτοπώ. Τι να πρωτοπώ, η λίστα είναι τεράστια. Και εγώ δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Αν μπορέσει, ας επιχειρήσει να κάνει ένα συμπίκνωμα όλου αυτού του προγράμματος με τα κύρια τα πιο χαρακτηριστικά και τα πιο σημαντικά. Ευχαριστούμε, Έλσα, σε λίγο και πάλι μαζί. Αν και να ξέρουν οι τηλεθεατές, για μας όλα είναι σημαντικά. Δεν μπορώ να πω εκείνο είναι πιο σημαντικό, το άλλο είναι λιγότερο σημαντικό. Απλά αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι ξεκινάμε την Παρασκευή στην ακολουθία του Ακάθιστου από τον Άγιο Θεράποντα, όπου θα χωροστατεί ο ίδιος ο Μητροπολίτης της Θεσσαλονίκης, ο Παναγιώτατος κύριος Φιλόθεος, που τελεί όλο αυτό και υπό την αιγίδα και την υποστήριξή του. Έχουμε μια άψογη συνεργασία και μετά οι εκδηλώσεις μεταφέρονται σε ναούς, κυρίως του κέντρου, που είναι και μνημεία UNESCO. Διότι, όπως υπόθηκε και από σένα αλλά και από την Έλσα, στόχο μας, εκτός των άλλων, πέραν της θρησκευτικότητας, είναι να ενισχύσουμε
και την ιστορικότητα, να αναδείξουμε την ιστορία και την παράδοση και την θρησκευτική, αλλά και την πολιτιστική της παράδοση, πόλης. θρησκεία είναι σύμφυτες έννοιες. Δηλαδή, και ιδιαίτερα στον για τον τόπο ελληνισμό μας. θέλω Και να πω και για την ιστορία της πόλης. Έτσι. Δεν μπορούμε να θεωρήσουμε το Πάσχα, η Λατρευτική Εβδομάδα γίνεται με αφορμή τη Μεγάλη Εβδομάδα και τις εορτές του Πάσχα. Ήδη την επικοινωνούμε μέσα από το διαδίκτυο, όπου θα μπορούν να βρουν εύκολα το πρόγραμμα οι πολίτες, αλλά και να μπουν διαδικτυακά στο e-thessalonikiculture.gr για να δουν όλο αυτό το πρόγραμμα. Είναι ένα πολύ εύχριστος τρόπος για να δουν το πρόγραμμα των εκδηλώσεων. Και βέβαια να πούμε ότι είναι και πολύ ιδιαίτερο και ξεχωριστό. Ξεκινάμε, έχουμε την Αγία Σοφία, τον Άγιο Δημήτριο, την Αχυροποίητο, την Παναγούδα, την Ρωτώντα. Την Τετάρτη εμφανίζεται για πρώτη φορά ένα πολύ σημαντικό έργο του Σίμου του Παπάνα, που είναι ο καλλιτεχνικός διευθυντής της Κρατικής Ορχήστρας Θεσσαλονίκης, με τη συμφωνική του Δήμου Ρέγκβεμ, και βέβαια το Voci Contra Tempo, ένα γυναικείο μουσικό σύνολο. Έχουμε ιδιαίτερα έντονο το ρόλο της γυναίκας και της γυναικείας φωνής στη φετινή μας διοργάνωση. Και να επισημάνουμε σε αυτό το σημείο, γιατί αξίζει να το πούμε, ότι δεν απευθύνεται μόνο στη μερίδα του κοινού που είναι θρησκευόμενοι και πιστεύουν, είναι πιστοί στην ορθόδοξη χριστιανική πίστη. Η Λατρευτική Εβδομάδα απευθύνεται σε όλο τον κόσμο, γιατί κάθε ένας μπορεί να κερδίσει κάτι συμμετέχοντας. Να κερδίσει γνώση, να κερδίσει πληροφόρηση, να αισθανθεί την κατάνοιξη, να γνωρίσει τον πολιτισμό, την παράδοση, την ορθόδοξη χριστιανική πίστη. Δεν απευθύνεται δηλαδή αποκλειστικά στους ορθόδοξους πιστούς. Βέβαια το κύριο, η κύρια βαρύτητα για να αναδείξεις την πολιτιστική σου ταυτότητα είναι το βυζαντινό στοιχείο, η βυζαντινή παράδοση, η βυζαντινή μουσική. Αλλά σαφώς έχουμε και από διάφορα άλλα είδη μουσικούς, όπως ας πούμε Γρηγοριανό μέλος και μεσαιωνική μουσική, από το... να θυμηθώ και εγώ όλους. Τι να πρωτοθυμηθώ, 10 σελίδες ακριβώς πρόγραμμα. Από το Σκόλα Ντίκο από τη Μαδρίτη, που έρχεται από τη Μαδρίτη. Έχουμε επίσης gospel στην Καθολική Εκκλησία, που είναι εν πάση περιπτώσει διαφορετικά μουσικά είδη, που όμως έχουν ένα κοινό σημείο, την εξύμνηση του Θεού. Και να πω και μια εμπειρία μου πέρσι, στην Αχυροποίητο, που στην Αχυροποίητο εξελίσσονται πάρα πολλά δρόμενα από το φεστιβάλ το φετινό, από την Λατρευτική Εβδομάδα. Είναι ένας υπέροχος ναός, ίσως ο πιο παλιός της Θεσσαλονίκης ή από τους πιο παλιούς, μέγεθος τεράστιο, περίπου σαν τον Άγιο Δημήτριο, και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να ενισχύσουμε την αναγνωσιμότητά του, γιατί είναι και η θέση τέτοια η οποία δεν βοηθάει να γίνει τόσο γνωστή στον κόσμο. Και χάρηκα πάρα πολύ όταν είδα πολλούς νέους ανθρώπους, και ιδίως με μουσικές σπουδές, από οδεία, από τα πανεπιστήμια, που ήρθαν για να γευτούν, επιτρέψτε μου να πω, να χρησιμοποιήσω τη λέξη, αυτή είναι ακριβώς την κατάνοιξη, αυτό ακριβώς την ουσία αυτής της μουσικής. Και πάρα πολλούς ξένους. Πάρα πολλούς. Τώρα επισήμανες κάτι που εγώ λόγω των πεθερικών μου, όπως είπα, το έχω ζήσει. Οι Βέροι Θεσσαλονικής σε 2 ιερούς ναούς συγκεντρώνονται. Στον Ιερό Ναό της Παναγούδας και στην Αχυροποίητο. Δηλαδή θυμάμαι ο πεθερός μου και η πεθερά μου, εννοείται ότι επικεντρώνονταν στην Παναγούδα γιατί ήταν η ενορία τους, αλλά αν έπρεπε να αλλάξουν έναν ναό έτσι για ποικιλία, πήγαιναν στην Αχυροποίητο. Δεν πήγαιναν ούτε στον Άγιο Δημήτρη ούτε στην Αγία Σοφία. Είναι ένας φανταστικός ναός. Καταρχήν ο επισκέπτης μπορεί να δει πώς εξελίχθηκε ιστορικά από τη ρωμαϊκή εποχή το μνημείο. Ρωμαϊκή χρόνη, βυζαντινή, μεταβυζαντινή χρόνη, είναι κάτι το μοναδικό. Μάλιστα. Και βέβαια όλοι οι ναοί που επιλέξαμε, όλα τα σχήματα είναι εξαιρετικά. Έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με το Πανεπιστήμιο το ΠΑΜΑΚ και με το Απιθύτα. Ακριβώς. Θα το διαπιστώσουμε τώρα. Και καλό τους Θεσσαλονικής να αγκαλιάσουν για μία ακόμα φορά τόσο ζεστά όπως και πέρσι το θεσμό. Πάμε να διαπιστώσουμε αυτή την αγαστή συνεργασία και σε θρησκευτικό και σε εκκλησιαστικό, αλλά και σε ακαδημαϊκό επίπεδο του Δήμου Θεσσαλονίκης με το Απιθύτα. Έλσα. ΠΑΜΑΚ.
Τώρα είναι με το και το ΠΑΜΑΚ. Απειρθήτα και το ΠΑΜΑΚ και όλη την ακαδημαϊκή κοινότητα της πόλης. Δεν διαχωρίζουμε κανένα ίδρυμα. Έλσα, συμφωνείς? Είμαστε με τον. Επιβεβαιώνουμε όλα όσα υπόθηκαν. Βέβαια, σας άκουγαν και τα παιδιά. Είμαι με τον Αρσένιο και τη Μαρία. Θα πω τον τίτλο, θα το διαβάσω γιατί είναι μεγάλος. Είναι φοιτητές της κατεύθυνσης Βυζαντινής Μουσικής του Πανεπιστημίου βέβαια Μακεδονίας. Και τώρα τα παιδιά με την ομάδα τους, Αρσένιο, θα ξεκινήσω από σένα, θα παρουσιάσετε το τεριρέμ με ένα τελείως όμως διαφορετικό τρόπο που νομίζω εμείς στη Θεσσαλονίκη δεν το έχουμε ξαναδεί έτσι. Ναι, είναι αλήθεια αυτό.